Μπαμπά, είδαμε δύο πεθαμένους πίσω από τις καλαμιές. Σπάσω κάτω το κόσμο, δεν ξαναγυρνά. Το άλλο που σου είπα το σκέφτηκες? Μην είσαι μαλάκας, είναι πολλά τα λεφτά. Αν μπει το ΣΔΟΕ και ο εισαγγελέας εδώ μέσα θα τα χάσετε όλα. Άκουσε με, Μαρία, πρέπει να του μιλήσεις. Χωρίς αυτά τα λεφτά, το τραχτήρ τα Αγίου Πουτσαμίντα θα το ξεπληρώνατε. Η προκαταβολή που ζήτησες ξεκινάς αύριο. Βρήκα λεφτά στην τουλάπα. Νομίζω ότι δεν είχαμε λεφτά. Μην κοιτάς. Θες να γίνεις τραγουδίστρια ή όχι? Ξέρεις τι κόσμος κυκλοφορεί σε αυτά τα μαγαζιά, Παναγιά μου, φίλε. Πού ήσουν? Γιατί μας έμπλεξες έτσι? Άμα που φοβάσαι. Εδώ πνιγήκαν άνθρωποι. Ξέρεις που θα παίρνουν για να τους περάσουν απέναντι? 1.000 ευρώ. Να ξέρω ποιο καθήκη κάνει αυτή τη δουλειά. Τι είναι αυτές οι λάσπες? Έγινε ένα ατύχημα στη λίμνη. Δεν πνίγει και κανείς, Ήταν όλα φαντασίες του Χρήστου. Την περασμένη Παρασκευή δεν γύρισες στο σπίτι βρεγμένος. Να πας στην αστυνομία, έχουν πληγεί άνθρωποι, θα μπλέξεις. Εσύ που το ξέρεις, ρε. Ήσουν εκεί. Θα τις σκοτώσω. Στο διάλο! Δεν φοβάσαι το Θεό πια? Εγώ να φοβάμαι το Θεό στεριού μου. Με γάμισες ρε μαλάκα. Τι με κοιτάς ρε. Σου είπα να μην ανακατευτείς. Εγώ κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου, αλλά δεν ξέρω για πόσο θα μπορώ να σε προστατεύω. Άστονε. Τι το έκανε! Άφησέ μου! Φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ. Ο Θεός ξέρει ότι είμαι μάνα. Είναι χρέος μου να προστατεύσω την οικογένειά μου. Θεέ μου, συγχώρα με.